Τσούλα, Παταπρεμιλίδη, Δημήτρη, Δημητριάδη, Λαμπάτση, Ρεμπατσιό, Μπαρτσί, Κουρίκα, Βουλάρα, Σόκα, Παπανίκα, Γρεμενίδη, Σαλιόρα, Λιτσινίκου, Γιάννακα, Βούλιο, Καρέλα, Καραϊκή, Όλιο, Λάμπα, Στάχνη, Παπαδημιουργή, Βουλιό και Καλά. Ευχαριστώ. Ο κ. Ευχαριστώ. Είχαμε την εκδοχή και την επικοινωνία τηλεφωνικά. Λοιπόν, το θέμα είναι λήψη απόφαση για σύνταξη του Αντική Σύμβαση μεταξύ του Δήμου Δήμου Ολύμου και τη διανόητη Υπουργή Πόρτευση από τον Δήμο για χρηματοδότηση στο επιχειρησιακό πρόγραμμα υποδομέ μεταφορών, περιβάλλον και αεροπόρου ανάπτυξη άξονα προτεραιότητα 14 του ΕΣΠΑ, τη πράξη αποχέτευση αεροπορικού ολύμου, τη σύγχυση σε όλα σπρώτοντα του δημοσίου πλησίου. Είναι κατεβήμου σύμφωνα με το άρθρο 67 του νόμου 85 του 2010 λόγω προθεσμιών υποχωρήσεων των προτάσεων. Κατεβεί το σώμα του κατεβήμου, το εκκλίνει, ενώ κατεβήμου αυτό. Είπατε κύριε Πρόεδρε ότι είναι ζήτημα προθεσμιών. Δηλαδή, χθες πριν μια εβδομάδα δεν γνωρίζω ότι έπρεπε να καταστηθούν αυτές τις εγώ προσωπικά το έβαλα χθες το μεσημέρι, αλλά των νέων χώρων κατά όρο νέων παντελήμων ασχολείων παραλιακών οικισμών και αντιοστάσεων.
στο Καταμόνα που υπολείπεται ένα μικρό τμήμα, δαπάνης περίπου 700.000. Δεύτερο υποέργο είναι η αποχέτευση ακαθάρκων υδάτων του ΔΕΛΤΑ-ΔΕΛΤΑ Καταμόνα, που επίσης έχει ένα μικρό τμήμα. Άλλο είναι η αποχέτευση υδάτων της παραλιακής ζώνης, και εδώ ακριβώς αφορά τα αντιοστάσια της παραλιακής ζώνης ύψους 948.700 ευρώ. Το εσωτερικό δίκτυο αποχέτευσης των τμήματων της επέκτασης του νέων πόρων, που δεν ολοκληρώθηκε αυτό, που ανέπτυξε σε 416.640, και αποκόσμηση μεταφοράς τμήματων του οικισμού Παλαιού Παντελήμωνα προς το εργοστάσιο επεξεργασίας τμήματων, ποσού δαπάνης 434.000, συνολικό ποσό δηλαδή που θα αιτήσουμε την χρηματοδότηση, 1.799.340.000 ευρώ. Είναι γνωστό ότι υπάρχει διαρκής έλλειψη μόνιμου προσωπικού στεδιλιανό και ακριβώς το συμβούλιο μας αυτό είναι να ληφθεί απόφαση για σύναψη προγραμματικής σύμβασης μεταξύ της ΔΕΛΙΑΝΟ και του Δήμου, ώστε να διαχειριστεί το όλο θέμα με κύριο φορέα τη ΔΕΛΙΑΝΟ, ο Δήμος. Όπως και παλιά, ακριβώς. Και επειδή ακριβώς οι ημερομηνίες είναι καθοριστικές, γι' αυτό γίνεται και αυτό το συμβούλιο. Δεν έχω κάτι παραπάνω να προσθέσω. Απλώς όλα πρέπει να γίνουν αστραπέρα, δηλαδή σήμερα η απόφαση, αύριο καθαρό πράγμα και στράψιμο στην υπηρεσία που έχω απαιτήσει. Θα σας πληρώσω. Νομίζω τα αντιοστάσια της Λεπτοκαριάς και η σύνδεση του παλιού Παντελήμωνα είναι οι νέες μελέτες ή υπάρχουν κι άλλες οι οποίες... Όχι, αυτές είναι οι νέες. Γιατί όσον αφορά τους πόρους που ανέφερα, η μελέτη υπήρχε, αλλά δεν ολοκληρώθηκε η λήψη ποσού που βγήκαν έξω στον προϋπολογισμό. Και μάλιστα όχι απλώς βγήκαν έξω, είμαστε και χρεωμένοι 508.000 ευρώ, διότι δεν ελήφθησαν τα μέτρα όπως έπρεπε από τους μελετητές, δηλαδή δίπλα στη θάλασσα να κατασκευάζουν αγωγούς και σε ένα έδαφος που δεν είναι σταθερό, αλλά ήταν αμόδες, προέκυψε ένας προϋπολογισμός 508.000 έξτρα, που αν υπολογίσουμε και τους στόχους είναι πολύ παραπάνω, τους οποίους και οφείλουμε αυτή τη στιγμή, και αυτά είναι λεφτά που θα πληρώσει η ΔΕΛΙΑΝΟ εξ ιδίων πόρων και όχι από επιδοτήσεις. Ενώ αν είχαν προβλεφθεί, θα ήταν μέσα στο χρόνο. Και να προσθέσω, επειδή έχουμε ταμιακή αδυναμία, γιατί δεν πληρώνει ο κόσμος, από εβδομάδα έχουμε ήδη κάνει έλεγχο στα στοιχεία, διασταυρώσει στοιχεία, γιατί είπαν αφημί διευθύνσεις σε περίπου άλλα 200 κάτι ονόματα, τα οποία οφείλουν πάνω από 500 ευρώ και θα δεσμευτούν και οι ενημερότητες και οι καταθέσεις τους στην τράπεζα. Οπότε πείτε τους ανθρώπους να δουν και για ρυθμίσεις, 12 δόσεις, έτσι, ξέρετε ποιοι είναι. Ήδη εισέβαινε απλά πολλές φορές ελληνικά από τις κοινότητες. Ήταν στα ονόματα των πατεράδων που ταξίδεψαν, είτε δεν είχαν αφημί, και είναι δύσκολη η διαδικασία, γιατί υπάρχουν πολλές συνομιλίες στο να κάνεις τις διασταυρώσεις. Και πέραν όλων αυτών, αναφέρω ότι με την οφείλωση αυτών των έργων απομένει, για να εξηγιαρθεί η κατάσταση όλων των πολιτισμού στον Δήμο Ανατολικού Οδηγού, η παραλία Παντελήμωνα και η Σκοτίνα η παραλία, που κι αυτή είναι σε έναν δρόμο και το ερευνούμε με τον Δήμαρχο, έχουμε βρει σχεδόν τη λύση για να και θα χρηματοδοτηθεί από τα λίγα. Γιατί εγώ έτσι ότι σε δύο χρόνια, μια δεσμευτική ημερομηνία που είναι για τη λειτουργία των κάποιων, γιατί τους ζητούν να έχουν αδειοδοτήσει τα υπαρολογικές και και διολογικούς αγαπημούς, να μπορέσουμε να είμαστε έτοιμοι και σε αυτόν τον τομέα, σε αυτήν τη ζώνη. Και έτσι, ας πούμε ότι θα είμαστε ολοκληρωμένοι από την θετικό δίκαιο της λειτουργίας. Ευχαριστούμε την κύριε Σόκα για τις θετικές ερωτήσεις παρακαλώ, ψήφι, για τις ερωτήσεις παρακαλώ, κάποιος θέλει. Κανένας, ακούμε σε αυτό. Μια ερώτηση έτσι, κύριε Σόκα, το ξέρω ότι σου δεν έχει την ετοιμότητα.
αλλά μπορούμε να δούμε ένα χρονοδιάγραμμα πότε ο κάθε οικισμό των ατομικού ολίγου θα αντιστοιχεύεται με το προηγούμενο. Αυτή τη στιγμή ξεκινήσαμε, αν και λίγο κρατήσαμε το προγραμματικό σα χρονοδιάγραμμα για τι ιδιωτικέ συνδέσει, ξεκινήσαμε με την κατασκευή και έχουμε περίπου το 50% στου πόρου. Φρενάραμε όμως γιατί η Επίτροπος θεωρεί ότι έπρεπε να γίνουν η δημοκράτηση αυτών των έργων ολοκληρωμένα σε όλο το δημοτικό, σε όλη τη δημοτική ενότητα ανατολικού ολίγου και όχι μεμονωμένα ανατοπική κοινότητα. Έχουμε υποβάλει την ένστασή μας σε αυτή την άποψη της και αναμένουμε, εκτιμούμε ότι θα μας το επιτρέψει και θα προχωρήσουμε. Έτσι εκτιμώ ότι σε ένα χρόνο όλο το δίκτυο θα είναι ολοκληρωμένο. Μια και αυτά τα οποία απομένουν, δηλαδή η λεπτοκαλιά και η κεντρική προσαγωγή, έχουμε χρόνο πέρας, τέλος του 17. Μέσα στο 17, εφόσον απεδρακεί αυτό, πιστεύω ότι θα είμαστε ολοκληρωμένοι. Κύριε Σιώτα, κύριε Δημόχη, δεν ξέρω ποιος είναι ο πιο ερώτης. Υπάρχει δυνατότητα η περίπτωση να δούμε και την απέναντι υπομονή πρόταση όσον αφορά τη χρηματοδότηση ενός αναλόγου από όσον έχει να κάνει την αποχέτευση έργου και μιλάω για τη σύνδεση του υπόλοιπου κομματικού λιποφόρου με, με τον καταθλιπτικό αγωγό. Υπάρχει μια μελέτη τοπογραφική, έτσι, προκειμένου να χρηματοδοτηθεί και να μην γίνει με ίδια έσοδα. Υπάρχει δυνατότητα να δούμε. Δεν είναι ο Δεν είναι ακριβώς, δηλαδή υποθέτεται θέμα ότι στο λιτόχωρο δεν είναι ολοκληρωμένο το εσωτερικό δίκτυο. Στο λιτόχωρο ή επέκταση στο λιτόχωρο. Η επέκταση. Έτσι, δηλαδή το 30% του 25% του χρηματοδοτήματος δεν το δημιουργήσω πιο πολύ. Μόλις πληροφορηθήκαμε ότι έχει ανοίξει ένα πρόγραμμα από το ΕΣΠΑ για αποθετευτικά από την περιφέρεια. Σύντομα δηλαδή, αύριο μεθαύριο θα ενεργήσουμε να δούμε αν πράγματι είναι έτσι για να εξυπηρετήσουμε αυτή την κομμάτια. Υπάρχει μελέτη εγγύηση αποτύπωση από το Σταυροσία, θυμάμαι καλά, το τοπογραφικό. Για πείτε τι. Ποιο ζώο δεν υπάρχει το τοπογραφικό. Αλλά καλό, ποιο ζώο. Μόνο το τοπογραφικό υπάρχει. Γίνονται και οι υπόλοιπε μελέτε, είναι σχεδόν έτοιμε για τα εξή έργα. Ένα είναι το ρεύμα Τσουκανάρα, το οποίο νομίζω προχωρήσουμε 100. Κοντά στα 20.000 ευρώ, γι' αυτό 50 σε φιλιά. Ένα άλλο είναι το αντιοστάσιο του λιτοπόρου, που και αυτή η μελέτη είναι σχεδόν έτοιμη. Και μία μελέτη άλλη που θα δώσω για εκπόνηση είναι η αντικατάσταση των αγωγών του Καμιάνου τη Κολαριώτησα. Έχει ανοίξει η σχετική, θα ανοίξει αυτέ τι μέρε η σχετική δράση του ΕΣΠΑ και θα επιχειρήσουν να εντάξουν ένα σχετικό. Παρακαλώ, αν Τώρα, είναι όλοι οι παραγωγοί.
Λοιπόν, νομίζω πως υποθετήσει κάτι παρόλο. Επειδή, κύριε Σιώκα, εντάξει, δεν πείστηκε για το κατευθύνον, αυτό είναι σίγουρο. Νομίζω ότι αν υπήρχε προγραμματισμό καλύτερο, θα ήταν το θέμα, δεν ξέρω. Θα ήταν και στη δημοτική αρχή. Εννοώ. Λοιπόν, κύριε Σιώκα, εξηγήστε μα λίγο τα 508.000 ευρώ που είπατε. Ότι είναι λόγω λάθους των μελετητών ή είχε παραλάβει και η δημοτική αρχή αυτή τη μελέτη. Και είπατε εξιδίων φόρων, δηλαδή θα βάλετε νέα πρόστιμα στην περιοχή του Ανατολικού Ολύμπου για να καλύψετε αυτά τα χρήματα, τα ποσά. Είπα και επαναλαμβάνω ότι αυτά τα 508.000 προέκυψαν, θα έλεγα, λόγω μη πρόβλεψης από τους μελετητές που έπρεπε... Που έπρεπε Μελετητές. Η τεχνική υπηρεσία στη συνέχεια και ο Δήμος που παραλαμβάνει το έργο παραλαμβάνει τις εργασίες που εκτελέστηκαν. Βέβαια, αν μπορούμε λίγο να απευθυνθούμε προς όλους, θα έπρεπε να είχαν τη φροντίδα, να το βάλω έτσι, να ανοίξουν και τους φακέλους όταν παίρνουν ένα φάκελο και τι έγινε αυτή η μελέτη και να το εντοπίσουν. Η μελέτη εκπονήθηκε από μελετητές που πήρα... Δεν ξέρω το κοινό σου την τέγα πολύ Δηλαδή ότι στους χώρους είναι άγνωστος και δεν μπορείς να σκάψεις μεγάλο, βάθος χωρίς να κάνεις αντιστήριξη. Η αντιστήριξη που στήσει είναι πολύ ακριβή. Και κοίτα το όνομα που έπεσε έξω στο έργο. Δηλαδή έπεσε ένα έργο στα 106 του έργου, έπεσε ένα έργο έπεσε έξω εξαιτίας των μεγάλων εξόδων που είχε αντιστήριξη. Δεν ξέρω πώς το ποσοστό, δεν ξέρω πώς το μεγάλο έπεσε. Πάντως έξω έπεσε σε μεγάλο ποσοστό έξω. Άμα το πάρεις μόνο για τους πόρους, μόνο για τους πόρους, ποσοστό είναι μεγάλο. Άμα το πάρεις σε σύνολο για τους πόρους, είναι το λουτό, όχι. Γιατί υπήρχε και διοικητική αγωγή και ο Παντελήμος και το Παντελήμος. Γιατί δεν πιστεύω μετά από την γεωλογική μελέτη, τα έχω ξαναπεί εξάλλου, ότι πάνω από 2-2,5 μέτρα δεν θα μπορούσαμε να προχωρήσουμε γιατί ήταν βράχος. Πέραν τα νερά ήταν και βράχος. Ούτως ή άλλως. Και ένα τόσο μεγάλο έργο χρειάζεται η γεωλογική μελέτη πρωτίστως. Τώρα... Δεν έγινε πρωτίστως, έγινε εν πάση περιπτώσει την ώρα που έγινε και προλάβαμε τα πια έργα. Αυτό δείχνει την προχειρότητα των εκάστοτε δημοτικών αρχών που ψωνίζουν έργα επιλέξιμα από τα διάφορα πανέλια των προγραμμάτων και που έσπασα για αυτό που έρχεστε σήμερα να κάνουμε την προγραμματική σύμβαση. Και μετά από 10 χρόνια θα έχουμε τα ίδια ζητήματα πάλι. Ευχαριστούμε κύριε Βοητά, όσο λόγο για όποιος θέλει να μιλήσει. Ευχαριστώ να ξαναπεί να μιλήσει. Παρακαλώ, κύριε Στάξ. Παρά την περίπτωση θέλω να αναφέρω ότι υπήρχε και στην παραλία της Λευκαριάς σε ένα έργο που δημοκρατήθηκε το 2013, τα βάθη με βάση τη μελέτη ήταν γύρω στους 50 με 60 πόντους. Δυστυχώς όμως με την πράξη εφαρμογής αναγκαστεί, γιατί δεν πάνω προηγηθήκαν οι υποδομές της μελέτης, η οποία ήταν μια παλιά μελέτη, την οποία δεν ελέγχθηκε. Και με μία απόφαση που πήρε τότε το Δημοτικό Συμβούλιο, χωρίς να την επιβιώσει από το ΕΠΕΡΑ, αναγκαστήκαμε να προσθέσουμε πρόσθετες δαπάνες εξκαφής γύρω στο 1,5 μέτρο, με αποτέλεσμα να βγει το έργο εκτός του προπολογισμού. Προσθέτονται εδώ
ότι δεν υπήρχε ούτε δημοκράτηση των δύο αντιοστασίων, στην οποία και ο κύριος Πρόεδρος, τόσο και ο κύριος Σόμπας, ο σημερινός Πρόεδρος, ο κύριος Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, ως πρώην Πρόεδρος στην ΔΕΑΝΟ, μπορέσαν εκ των προτέρων ότι δεν υπήρχε στην αρχική μελέτη η πρόληψη των αντιοστασίων, ενώ ο κεντρικός μας αγωγός βρίσκεται βόρειο-δυτικά της παραλίας μας και γύπρα την αρχική μελέτη. Έτσι λοιπόν αναγκαζόμαστε σε αυτήν τη φάση να προσθέσουμε περίπου 980.000 ακόμη πρόσθετες πρόσθετου έργου και παρέχουμε σήμερα να το εντάξουμε στο ΕΠΕΡΑ και καλούμαστε εμείς σήμερα να αποφασίσουμε για αυτό. Δεν έχω να πω στο τίποτα, αλλά προσπαθώ και εγώ με όλη μου τη δύναμη να δώσω σε όλους μας να καταλάβουμε πού ακριβώς βρισκόμαστε. Ευχαριστώ και κύριε Στάλιν. Αντέ σου μιλάμε σε ψηφοφορία. Ομόφωνα. Όχι, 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 όλη η διαδικασία είναι πρόκειρη και όχι στοχευμένη. Προσπαθείτε η ίδια από εδώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, κατάλαβα και συγγνώμη. Τώρα είναι πολύ πιθανό να η κυρία Κουρίκα, όσο θα κατεπίγοντα, αλλά την ώρα που ήρθε και είμαστε εδώ, γι' αυτό το ψηφίζουμε. Θέλω να πω όμως μόνο κάτι από την ώρα που με το νέο καλλιτράκι του σχέδιου νόμου και στα σκαλιά δίνεται η δυνατότητα για παράταση λειτουργία των δημοτικών επιχειρήσεων και στρατιώτες μέχρι 31 από 10.000-17. Είναι ευκαιρία για εσόδια να πούμε κάποια πράγματα. Όχι πλέον ότι μπορεί το άγχος και οι μεταμόκλια σπάθη των ημερομηνιών που μας πιέζουν και να γίνει και μια συζήτηση, αν θέλετε, γενικότερα για την ΔΕΑΝΟ, ακούμε και παράπονα για αυξημένα τέλη, με πέραν άνθρωπο της Φωτίνας σήμερα, πήραν οργανισμοί και ούτω καθεξής. Είναι κάποια πράγματα που μπορεί πέρα να αφορούν την επιχείρηση, αλλά πρέπει να γίνει ενημέρωση και το Δημοτικό Συμβούλιο. Κρατήστε το, όχι τώρα, κρατήστε το σε ένα ώρα, σε αυτό και ένα ώρα. Όχι, καλά θα ήθελα να γίνω λέγεται και ο κύριος Ζεμπατσιός και η κυρία Ανούλα, η οποία είναι και εκ μέρους από την πολίτη στο ΔΕΝΤΑ σήμερα. Για αυτό το λόγο. Και για αυτό το λόγο. Ευχαριστώ. Συμπληρωματικά, ένα λεπτό κύριε Πρόεδρε, συμπληρωματικά σε αυτά που είπε ο κύριο Φαρμάκη, επειδή είναι το θέμα για την νερό στον Ανατολικό Ολυμπό, θα ήθελα κύριε Σόδο να απαντήσετε, γιατί δεν υπάρχει νερό στη γέφυρα του Παντελεήμονα εδώ και 3-4 μέρε, την Παρασκευή το βράδυ νομίζω, και πότε θα αποκατασταθεί στη γέφυρα του Πλαταμόνα και πότε θα αποκατασταθεί το πρόβλημα ανεπάρκεια. Έχει αποκατασταθεί. Τώρα το γιατί οι μηχανήματα είναι, γίνεται μια εμπλοκή. Τι θα εισπράξουμε και πώς θα τα ισοσκευάσουμε.
κερδίσουμε με τα έξοδά μας. Γι' αυτό έρχεται το θέμα μας τώρα να συμπληρώσουμε αυτή την απόφαση, να δώσουμε αναλυτικά τα στοιχεία όπου υπάρχουν και να σας πω ότι επίσης υπάρχει ένα έλλειμμα προηγουμένων ετών 251 χιλιάρικα από προηγούμενες κρίσεις. Δεν εισπράκτηκε. Όχι, δεν εισπράκτηκε. Κάνει έλλειμμα στην εδώ και από 5 χρόνια, 4 χρόνια, κάθε χρόνο δηλαδή. Μετρητές της ΔΕΗ για την ίδρυψη να πάνε σε αγροτικό τιμολόγιο.
Δηλαδή αυτό το μέτρο. Τουλάχιστον 1% λιγότερο ρεύμα. Οπότε θα υπάρχει πιο εύκολο. Δεν ψηφίστηκε. Το κάνει σε αυτό το νομοσχέδιο. Ότι ήταν να μπει στην Βουλή, αλλά άλλαξε ο υπουργό και το πήρε και το ψηφίστηκε. Δεν είναι άσχημο ο υπουργό που το με ένα ποσό
πάντως με τις δερμήτρες τόσες τότε αυτονόσεις είχατε δρομολογήσει όσο είχατε εξαγγείλει. Να ξεκινήσω από το σύλληψη του ΝΑΣΕΡ, να ξεκινήσω για μείωση του κόστους, ενώ τώρα βλέπουμε ότι έχουμε αύξηση τη ΔΕΗ. Με τα εξεγγελθήσα έργα για τον εξωτερικισμό της άκρης, για να είστε μια εκτίμηση, μια σχολεία κτλ. Αν βλέπουμε λοιπόν ότι ήσασταν σε αυτή την προοπτική, θα είχαμε διάθεση να το συζητήσουμε. Από εκεί και πέρα όμως, επειδή είδαμε ότι από όσα έχετε εξαγγείλει στην ουσία δεν έχετε πραγματώσει και δεν έχετε προχωρήσει τίποτα, και μην ξεχνάτε ότι είμαστε στο μέσο της συζήτησης. Και ό,τι ακόμα δρομολογήσετε θα κάνει επώνυμη. Σε αυτό δεν είναι κακό, δρομολογήστε τουλάχιστον. Για αυτόν τον λόγο διαφωνούμε και δεν θα συζητήσουμε το θέμα. Περισσότερο όμως θα σα πει η κυρία Σιμήτρη ως ειδική ομολήτρια και ως άνθρωπος από την Πρωτού που γνώρισε και γνωρίζει το κείμενο, διότι διετέλεσε 4 ετών αρμόδια επιδείγματος. Ευχαριστώ την κυρία Σιμήτρη. Εγώ αυτό που έχω να τονίσω είναι ότι τα δύο τελευταία χρόνια στα οποία είχατε εσείς τη διαχείριση της άκρησης, φάνηκε ότι υπήρχε κακή διαχείριση όπως συστήματος. Αυτό που καταφέρατε ήταν να αυξήσετε τα έξοδα, υπέροχα φαίνεται και ιδιαίτερα στον τομέα της ΔΕΗ, με αποτέλεσμα σήμερα να έχετε να βλέπετε διάφορους τρόπους για να περάσετε αυτή την απόφαση από την περιφέρεια. Μια απόφαση που κρύβει πολλές αυξήσεις, ίσως οι αγρότες δεν το κατάλαβαν ακόμη. Και αυτό που θα έλεγα είναι ότι θυμάμαι όταν στα δημοτικά συμβούλια ερχόσασταν και μας κρίνατε τότε ως μη αρμόδιοι για να διαχειριστούμε την άρνηση. Δεν είχαμε την εμπειρία εμείς ή την γνώση να διαχειριστούμε την άρνηση. Βλέπω και εσάς που υποτίθεται ότι είστε η καλύτερη από εμάς στην άρνηση, πού φτάσατε τα πράγματα. Δυστυχώς, για ακόμη μια φορά αποδείξατε ότι δεν μπορείτε να διαχειριστείτε το θέμα της άρνησης όπως πρέπει. Θέλει παρακολούθηση. Δεν παρακολουθήσατε ούτε τους υδρονομείς, ούτε τους υπεύθυνους της άρνησης και τα αφήσετε ελεύθερα τα πράγματα για να φανείτε καλοί στους αγρότες. Οι γεωργήσεις από το πρωί μέχρι το βράδυ δεν δούλευαν και δεν υπήρχε κανένα έλεγχο. Παρακαλώ, και οι χρονιές, να την αντωνήσω, ότι ήταν καλές. Δεν είχε ανοδρία. Τρεις μήνες είχε να παίξετε, Μαρία. Πού απαλούσετε. Φέτος υπήρχε τέλος στο τέλος. Στο τέλος, Μαρία. Μέχρι το Σεπτέμβριο δεν έπαιξε. Ας Η καλύτερη χρονιά που φέρνει. Η καλύτερη χρονιά που φέρνει. Η καλύτερη χρονιά που φέρνει. Αυτό είναι το αποτέλεσμα.
Αυτό δεν έκανε. Το 14. Παρακαλώ. Παρακαλώ, ποιος θα πάρει το λόγο. Κύριε Χρόνια, δεν είχα πράγμα που θέλω. Έτσι πάρει. Οπότε να έχουμε και τέτοιο πρόβλημα. Και να δούμε και περιπτώσεις ασθενών. Άρα η ταμιακή
διατήρηση είναι η πόλη. Δηλαδή, τέλο πάντων, έτσι πρέπει να υπολογίσουμε να. Αλλά δεν φαίνεται αυτή η διαφορά στη ΔΕΗ. Υποτίθεται ότι κάνουν τώρα μεγαλύτερη οικονομία οι αγρότες. Το πιστεύω ότι κοστίζουν λιγότερο. Όταν δεν ξέρεις από ποια είναι η μαγεία, όταν δεν ξέρεις τι είναι η
να καταργηθούν κάποιες οργανικές. Υπάρχει ομόφωνη απόφαση της Δημοτικής Επιτροπής Παιδείας να μην καταργηθεί καμία. Το δεύτερο είναι η πρότασή μας να ανοίξουμε δύο οργανικές στο δεύτερο δημοτικό και μία οργανική στο δεύτερο δημοτικό ελληνοχώρο και δύο στο πρώτο δημοτικό. Και εμείς από την πλευρά μας, στην Δημοτική Επιτροπή Παιδείας, προτείνουμε εκεί όπως μίλησε με τον Στέλιο το Λαλίδη στο τέταρτο νηπιαγωγείο, επειδή φέτος θα είχε η άνοιξη δεκτιώματα παιδιά, 30 παιδιά, άρα θα έπρεπε να δημιουργηθεί ένα καινούριο χώρο που δεν υπάρχει και τώρα θα τον δημιουργήσουμε. Άρα προτείνουμε να δημιουργηθεί μια καινούργια οργανική θέση στο τέταρτο νηπιαγωγείο, γιατί 4 παιδιά δεν τα δέχτηκε και τα παρέμβησε στο δεύτερο νηπιαγωγείο. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε, γεννάτε θέμα όσον αφορά κατάργηση θέσεων στο σχολείο με το όπλο τη Αθήνα. Συνολικά θα πάτε, γιατί δεν είναι συνολικά. Συνολικά, όχι, συνολικά. Πώς την εισήγηση την καλλιτζήκεται ότι συμφωνεί ο προϊστάμενος της πρωτοβάθμιας ως προς την σύσταση οργανικής θέσης στο δεύτερο δημοτικό σχολείο. Για τα πρώτα όμως, έχω μια πορεία για το πρώτο που προτείνεται εσείς με δύο θέσεις οργανικές. Και προτείνεται το πρώτο. Επίσης, την προαγωγή του τέταρτου νηπιαγωγείου στην θέση. Έτσι πρέπει να γραφτεί η εισήγηση. Όχι
Όχι, δεν αναφερόμαστε εμείς στις θέσεις των εκπαιδευτικών. Εμείς αναφερόμαστε στην αναβάθμιση και στην προαγωγή των σχολείων. Δήμος είμαστε, όχι στο εκπαιδευτικό όργανο των εκπαιδευτικών. Ευχαριστώ την κύριε Βουλή, που σου απάντησε να καταστήσει. Αν τώρα έχετε να απαντήσει κάτι, κύριε Καλατζή, και να μπορείς στο ψηφοφορία. Όσον αφορά για τον κύριο Χαρμάκη που ρώτησε, η αλήθεια είναι ότι η σχολική μονάδα του νέου Πανελλήμωνα οργανικά πλήττεται περισσότερο μάλλον, κυρίως το σχολείο αυτό πλήττεται. Πέρσι δεν το έχω αναφέρει, με κάποιες παρεμβάσεις κάποιων παραγόγων γενικών, δεν θα αναφέρω τα ονόματά τους, μπορέσαμε και φέραμε, αν και συνεχίζαμε τέσσερις εκπαιδευτικούς, φέραμε ένα δάσκαλο και λειτουργούσε άτυπα πενταθέσιο. Αλλά όπως καταλαβαίνετε, επειδή υπάρχουν διπλανά σχολεία τα οποία έχουν τον ίδιο αριθμό μαθητών, άρα ο διευθυντής, έτσι ασχέτως αν μας αρέσει ή δεν μας αρέσει, ο διευθυντής είναι υποχρεωμένος να κάνει τη δουλειά του. Άρα από εκεί και πέρα, εμείς θα κοιτάξουμε με τον τρόπο που μπορούμε, όπου μπορούμε, να πείσουμε. Γιατί δεν αφήνεται από το διευθυντή εκπαίδευση, ο διευθυντής κάνει μια πρόταση. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα περάσει από το ΠΙΣΠΕ, μετά θα πάει στην περιφέρεια και εκεί θα βγουν άκρα να μιλωθούν. Εκεί θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε και αν μπορούμε και αν μπορούμε να σώσουμε. Γιατί όντως ειδικά με τις οργανικές μεταξύ των οργανικών υπάρχει ένα σοβαρό θέμα. Σκεφτείτε ότι υπάρχει μια ενδιαλογός η οποία θεσμίζεται το καρδιά και ρομανική στο Πανελλήμωνα και χάρη την οργανική της. Φανταστείτε ότι αυτή. Και όπως θυμάστε, πριν 3 χρόνια ή 4 είχε προκύψει και ένα θέμα.
Γιατί ουσιαστικά το δεύτερο δεν παλεύει λήψη απόφαση για καθορισμό.